Ήταν απόγευμα στα μάξι και ακούγαμε παλπ και σκεφτόμουν ότι θέλω να σου γράψω ένα τραγούδι να ακούσω όταν πηγαίνεις στη δουλειά το πρωί, όταν κολλάς στην Κυφσίας λίγο πριν το δαχτυλίδι. Όσο κι θέλω να χορεύω σαν να μην με νοιάζει, ξέρω πως έχω ένα βαρύδι που πλακώνει την ψυχή μου και δεν μπορώ να ανέβω στη σκηνή. Τις βρίσκω σε καμιά μέρα ξανά. Η ζωή είναι αυτή που ζούμε τώρα, ήθελα να σου δώσω ό,τι έχω και δεν έχω μα αυτό που έχω. Είμαι άγχος για το αύριο, για το τώρα, για το χθες, κατά μήκος και καθίξω τι να κάνω. Τον εαυτό μου κάνω, είναι νωρίς θέλω ύπνο και δεν θέλω να πεθάνω. Τον εαυτό μου κάνω. Και στις ταράτσες του καθόμουν αφεντός και κάνα όνειρα για ένα κόσμο που γυρίζει τώρα μπάτσι δεν κόσμο και φορά κουκούλες για να νιώθουν ασφαλείς εκείνοι που μας πήραν τη σειρά μας και που μούτρα να μιλάμε, μας δείχνουν και γελάμε με τα φιλιώνουν δεν μας ρωτάνε τα κάναμε σωστά δηλαδή. Κι εγώ που είμαι άντρας και straight τρεχός, σχετικά καλός μαθητής και φοιτητής, πήγα στα χέρια σε παντρεύτηκα σε μια εκκλησία, μα δεν θα βαφτίσουμε την άδεια σ' άλλη μια ζωή. Απλώς μετριος κοινωνικός καμιά φορά, μα συνήθως λίγο προπληστός. Δεν προκάλεσα και ήμουν σχετικά αποδεκτός, μα δεν ένιωσα ούτε μια φορά κανονικό. Ευχαριστούμε πάρα πολύ, ευχαριστούμε τους Turbo Flow, ευχαριστούμε τον Rob που μας κάλεσε.